άνθρωπος που έκλεισα το μαγαζί. Γύριστε παντού της πολιτείας, στα χωριά, νοικιάτε το παρόν, νοικιάτε το παρόν, νοικιάτε το παρόν. Και πέρασε ο γέρος ο Μπουγάρας και μου λέει, παιδί μου, εκεί που νοικιάτε το παρόν, είσαι σίγουρος ότι πολιτικοποιημένο. Το διαμέριζα να το κρατήσω. Μου έχουν υποσχεθεί ένα επίδομα, λέει, και δεν μου δώσανε τίποτα ακόμη. Και έτσι μετακόμιζα στα πεθερικά μου. Τα τρία παιδιά, φανταζεί τελειώσει το πανεπιστήμιο, λέει. Ο άλλος τελειώνει το πολυτεχνείο και κάνει μου σπουδάζει, το καταλάβατε. Και εγώ να μετακομίσω στα πεθερικά μου. 3 και 2,5 και τα πεθερικά μου. Πάντα αυτό μόνο. Σε μια εβδομάδα, με το Μπατζανάκης με τα 4 ληξιάρικα. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη τάξη. 7 εμείς. Και 4 τα παιδιά, 11. Και 2 τα πεθερικά, 13. Τότε μας πήρε πρεβότριλος από το σκόνη και βγαίνει και λέει 13 λέει, 13 να παίξετε προπό. Και με ρωτούσε την ώρα, έχεις παίξει προπό. Καλός άνθρωπος ο Μπουκαράς. Ξέρετε, ο μοναδικός που αγόρασε ένα πουκάμισο και μου το χρωστάει. Η πεθερά μου να μου λέει, βρε, αυτός χρωστάει τις Μιχαλούς. Έτσι όμως γίναμε όλοι μπροστά με τις Μιχαλούς, της λέω. Και όλοι να με ρωτάει, προπό, έπαιξες. Θυμάμαι μια φορά, όταν τελείωνε ο μήνας, μου μένανε μερικά λεφτά. Γιατί τώρα τελειώνουν τα λεφτά και μου μένει ο μήνας. Έπαιζα προπό και γύριζα σπίτι. Χαμορωτά και μου λέει η γυναίκα μου από την κουζίνα, άντρα μου, πιάσαμε κάτι. Ναι, της έλεγα, τι πιάσαμε, τα παπάδια μου της έλεγα. Ρε τα λεφτά πάλι στα λεφτά, δεν το καταλάβατε. Και να έχεις η γιαγιά να κυκλοφορεί μέσα στο διαμέρισμα με εκείνο το κίτρινο δόντι και να λέει διαρκώς το ίδιο και το ίδιο. Παιδί μου, η σύνταξη μοιάζει σαν την περίοδο των γυναικών. Έρχεται μια φορά το μήνα, διαρκεί για 6-7 ημέρες και ύστερα άντε να περιμένεις τον άλλο μήνα και αν δεν σου έρθει πανικός. Και τα μικρά, τα παιδάκια, όλο να τραγουδάνε, γιατί και ο παππούς ήταν παλιός δάσκαλος συνταξιούχος και όταν να τα μαθαίνει τα παιδάκια για τελείες, για τάβλες, για τα παιδιά. Πρέπει να αλλάξουν το σχολείο για να πάνε στο άλλο σχολείο τώρα. Και όλη την ημέρα να τα μαθαίνει τα παιδάκια. Την τελευταία φορά τους έλεγε προσοχή στα κόμματα. Λάθος κόμμα χαλάει τη σύνταξη. Και τα παιδάκια να τραγουδάνε ένα τραγούδι. Γιατί τους είπαν θα κάνετε τη γιορτή τώρα στο άλλο τα σχολεία. Ω, όμορφη πατρίδα μου, Ελλάδα μου, πανόρια, εσύ που μας μεγάλωσες, κορίτσια και αγόρια. Και τα βγάζει έξω στον δρόμο και τραγουδάνε.